Καλησπέρα. Ετοιμάζουμε την αυριανή συνταγή, το αυριανό φαγητό που θα φάμε. Από σήμερα το απόγευμα για να είναι έτοιμο, γιατί δουλεύουμε και δεν έχουμε πολλές ώρες. Μια μαμαδίστικη επιλογή. Κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο. Διαχρονική αξία. Τι έχουμε βάλει? Έχουμε βάλει 2 κουτάλια κοτόπουλο. Πατατούλες έχουμε ήδη κόψει. Έχουμε στύψει μέσα και στο κοτόπουλο και στις πατάτες πορτοκάλι, λεμόνι. Έχουμε προσθέσει μουστάρδα, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη και θα τα ανακατέψουμε μέχρι να γίνουν, να πετάει όλος ο ζωμός εδώ πέρα, να γίνει ωραία. Το ζουμάκι. Απλές μαμαδίστικες επιλογές. Όταν φτιάχνουμε τις πατάτες, εδώ να λιώσει η μουστάρδα, να διαλυθεί, να δώσει αυτό το ωραίο άρωμα μαζί με τη ρίγανη, το πιπέρι και το αλάτι. Πετάει μια πατατούλα έξω. Τι να βάλουμε, συμβαίνουν και αυτά. Πέρα τα πουτάκια τα φτιάχνουμε. Είναι πολύ ωραία που βάλει και εδώ πέρα τα ίδια υλικά. Πορτοκάλι, λεμόνι, αλάτι, ρίγανη, πιπεράκι θα μπει στο τέλος. Θα μου βάλει λίγο εδώ πέρα. Μου βάζω τα πουτάκια μας στο ταψάκι. Αεροπλανικά. Βάζουμε και τις πατατούλες μας γύρω. Να απλωθούν εδώ ωραία. Πατατούλες εδώ όμορφες. Λοιπόν, βάζουμε ό,τι έχει μείνει για να φύγει, το βάζουμε σε νεράκι, το βάζουμε μέσα. Βάζουμε τις 4 μερικές για να πάει ομοιόμορφα το νεράκι παντού. Έφυγε το ένα. Βάζουμε και από το κοτόπουλο μέσα το ζουμάκι που είναι μουστάρδα, λεμόνι, πορτοκάλι. Βάζουμε το νεράκι. Για να σκεπαστεί όλο το φαγητό. Μαζί με ό,τι έχει μείνει μέσα πορτοκάλι, λεμόνι, να δώσει ένα υπέροχο άρωμα. Να τρώει η μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Ωραίες επιλογές. Εδώ πέρα είμαστε ωραία. Άλλο λίγο νεράκι να σκεπαστεί ολόκληρο. Σούπερ. Ωραία. Τώρα βάζουμε εδώ το λαδάκι μας. Σπιτικό λαδάκι εδώ πέρα. Βόλικο λάδι, παιδιά, μην το τσουκουνεύεστε. Το φαγητό θέλει αγάπη και λάδι. Σούπερ. Τώρα το μαγικό πιπεράκι μας. Βάζουμε εδώ μπόρικο πιπεράκι, δεν το τσουκουνευόμαστε. Και τέλος βάζουμε και λίγο ζωμό κότας. Έλα ρε μάνα μου. Συμβαίνουν και αυτά, παιδιά. Για να το ανοίξουμε. Μισό λεπτάκι. Δίνουμε εδώ πέρα το ζωμούλι μας. Παιδιά, έτοιμο. Το σταυρώνουμε. Όπως κάνανε οι μαμάδες και οι γιαγιάδες. Και καλή μας όρεξη. Θα σας το δείξω πάλι όταν θα είναι έτοιμο.